Θα γίνει μαλαγία, θα γίνει μαλαγία. Μαρία, πρόσεχε το αυτή. Το αυτή πρόσεχε, μην το πάρεις ψόβαλτσα. Αλλά πότα δεν έχει αυτό σπίτι. Φώνα και τον ηχολήπτη, Τι ανάβω εγώ, πατάω εδώ, πατάω, δεν ανάβει τίποτα ρε μπουμπού. Ανάβεις φως μέσα στον ασφαίρ τώρα, να ξέρεις. Τα έχω ανάψει όλα εγώ. Φώτα ρε, πού στη φώτα. Θα δεις πόσο καλό παιδί μου Μαρία, εγώ θα σου κουπίσω μετά. Όχι παιδί μου, δεν θέλει. Έτσι, αφού δεν θες. Μαρία στον έτσι. Και έτσι μετράω, να ξέρεις. Ναι, μετράς. 1, 2, 3, 4. 4 ώρα έχεις φτάνει. Μ' αρέσει πάει αυτό να πούμε τώρα, και με κάβα. Έχω πει μόνο εκεί, μπροστά και δεν τα κάνω. Αλλά θα πάρω αυτό το σαμπουάν. Το υδροδίλ ντεμασκάλ. Βουντού με κάνει με τη μηχανή τώρα. Κάτι σου κάνει, αυτή κάτι σου κάνει τώρα, δεν Αντί ξέρω. να κόβει, τραβάει τώρα, δεν ξέρω τι πάει. Δεν ξέρω, κάτι κάνει αυτή, δεν ξέρω. Έχει τζατζάρα, εκεί κάτι κάνει. Θα πέσει, πέφτει, έπεσε, γλούτωσε. Η λάμα. Κολλό πάρα. Έχεις κολλήσει με τη λάμα εσύ, Τι να κάνει. Κάτσε μαράκι τώρα που έχει τα χέρια από κάτω στο δώσω εγώ στα χέρια σου. Λάγι, αυτό μην πες με αυτό, είναι αντρικό παιχνίδι. Γυναικείο είναι μάλλον, ψέματα, είναι γυναικείο. Ζώρα. Είσαι καλό. Απ' την άλλη παίρνει τη λάμα, ή από εδώ είναι. Από εδώ είναι. Κι άλλο πίσω, αυτό είναι η συνωμοσία. Σιγά, σιγά.